αποτελεί μεγάλη τιμή για μας να έχουμε τον πρόεδρο, τον δόκτωρα Χριστοφή Κοροναίο. Και επίτιμο πρόεδρο της Ζωτοκανησιακής Ομοσπονδίας. Και επίτιμο πρόεδρο της Ζωτοκανησιακής Ομοσπονδίας. Μεγάλη μας τιμή να τον έχουμε μαζί μας. Είναι ομογενής καθηγητής του Columbia University, χημικός. Μετά έφυγε από εδώ και πήγε στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης ως καθηγητής και μετά αποφάσισε να συνδυάσει την επιστημονική του καριέρα μαζί με την πολιτική δραστηριότητα για την καλυτέρευση του τόπου της ελληνικής γης, μιας μικρής γης, την Ισήρου. Κατέβηκε στις εκλογές τον περασμένο Μάιο και βγήκε πρόεδρος, δήμαρχος στην Ισήρου. Σας ευχαριστούμε και καλή επιτυχία. Ευγενές ακροατήριο. Πρώτα-πρώτα θέλω να ευχαριστήσω τον Θεό που με αξίωσε να γνωρίσω από κοντά τον αγαπητό μας Βασίλη Χατζηβασιλείου τα τελευταία 40 χρόνια. Ο οποίος Βασίλης Χατζηβασιλείου αποτελεί μια μοναδική ιστορική φυσιογνωμία στο πνευματικό στερέωμα της ελληνικής ιστοριογραφίας. Ευχαριστώ ιδιαίτερα την Οργανωτική Επιτροπή για την πρόσκληση να μιλήσω για τον αγαπητό μου φίλο και συνεργάτη. Και τρίτον, συγχαίρω τον Σύλλογο των ΚΟΟΝ για την πρωτοβουλία αυτή να δώσει την ευκαιρία στους ομογενείς να γνωρίσουν ένα άξιο πνευματικό τέκνο της ΚΟ, τον Βασίλη Χατζηβασιλείου, και μέσω του βιβλίου να γνωρίσουν την πλούσια πνευματική κληρονομιά της ΚΟ. Ποιος είναι ο Βασίλης Χατζηβασιλείου? Όπως είπε ο κύριος Σεκέλης, ένα μικρό βιογραφικό. Γιατί αν η παρουσίαση του κυρίου Κασότη ήταν τετρασέλιδος για το περιεχόμενο του βιβλίου, για τη βιογραφία του αγαπητού Βασίλη Χατζηβασιλείου πρέπει να γράψουμε περισσότερες από 4 σελίδες. Αλλά ο Βασίλης είναι πολύ ταπεινός. Όσοι γνώρισαν τον Βασίλη Χατζηβασιλείου, γνώρισαν ότι είναι ένα πολύ ταπεινός ιστορικός, δικηγόρος και άνθρωπος. Για να ακούσουμε λοιπόν το συνοπτικό μικρό βιογραφικό του. Ο Βασίλης Χατζηβασιλείου γεννήθηκε στην ΚΟ. Είναι κάτοχος πτυχίου πολιτικών επιστημών και δημόσιας διοίκησης από το Πάντιο Πανεπιστήμιο της Αθήνας και πτυχίου νομικών επιστημών από τη νομική σχολή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης. Το έτος 1975 άρχισε να ασκεί τη δικηγορία στο νησί του, ενώ τώρα πλέον έχει συνταξιοδοτηθεί. Το 1976 ίδρυσε το πνευματικό όμιλο ΚΟΟΝ Οφηρητάς, παραμένοντας μέχρι σήμερα ως επίτιμος πρόεδρος, ενεργό μέλος του, μόνιμος συνεργάτης και επιμελητής των περισσότερων εκδόσεων του ομίλου τα ΚΟΑΚΑ. 12 μέχρι σήμερα τόμοι ιστορίας, γλωσσολογίας, αρχαιολογίας, λαογραφίας, λογοτεχνίας και ποικίλης επιστημονικής ύλης που αφορούν στο νησί της ΚΟ. Συνέγραψε την ιστορία της νήσου ΚΟ, αρχαία, μεσαιωνική και νεότερη, που ο Δήμος της ΚΟ εξέδωσε το 1990 σε έναν ογκώδη και πολυτελή τόμο, ο οποίος επανεκδόθηκε το 2013 και κυκλοφορεί ανανεωμένος και μεταφρασμένος στην αγγλική γλώσσα από τον καθηγητή δόκτωρα Νικόλαο Γάμα Ιτσινέ. Για την ελληνόφωνη έκδοση αυτού του έργου του, που αποτελεί την πρώτη ολοκληρωμένη επιστημονική καταγραφή της τοπικής ιστορίας της ΚΟ, ο Βασίλης Χατζηβασιλείου τιμήθηκε με τον Χρυσούν Σταυρόν του Οικουμενικού Πατριάρχη κυρίου Βαρθολομαίου, ο οποίος σε πατριαρχικό του γράμμα χαρακτήρισε το σύγγραμμα ως μνημειώδες πόνημα. Συμφωνικά. Παράλληλα, το σύγγραμμα αυτό απέσπασε και άλλες έφημες μνήες
τιμητικές διακρίσεις και βραβεία, όπως είναι η διάκριση από την αρμόδια Επιτροπή του Ελληνικού Υπουργείου Πολιτισμού το έτος 1991, το βραβείο Ελληνικών Γραμμάτων από το Ινστιτούτο Δωδεκανησιακών Μελετών Αμερικής και Καναδά το 1993 με πρόεδρο τον κύριο Τσακαφίλου, το βραβείο Ιστορίας του Επαρχείου ΚΟ το 2001 και το Πανδοδεκανησιακό Βραβείο Βασίλη Μοσκόβη το 1981, το 1991 και για την αγγλόφωνη έκδοση του βιβλίου του το 2013. Συμμετέχει σε πανελλήνια και διεθνή συνέδρια με ανακοινώσεις ιστορικού και πολιτιστικού ενδιαφέροντος. Είναι μέλος της στέγης γραμμάτων και τεχνών Δωδεκανήσου, της Δωδεκανησιακής Ιστορικής και Λαογραφικής Εταιρείας των Αθηνών της Αθήνας και του Διεθνούς Υποκρατίου Ιδρύματος ΙΣΚΟ. Διετέλεσε μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Πνευματικού Κέντρου του Δήμου ΚΟ και πρώτος πρόεδρος της Επαρχιακής Επιτροπής Πολιτισμού του Επαρχείου ΚΟ Νησίρου. Συνεχίζει να συγγράφει και να εκδίδει ο ίδιος διάφορα πονήματά του, αρθρογραφώντας επίσης τον τοπικό και το δωδεκανησιακό τύπο γύρω από την ιστορία και τον πολιτισμό της ΚΟ και των Δωδεκανήσων. Αγαπητοί, γιατί είχα την τιμή αυτή εκ μέρους της Οργανωτικής Επιτροπής να παρουσιάσω εγώ ένα συνοπτικό βιογραφικό του κυρίου Χατζηβασιλείου? Σαν επίλογο θα ήθελα να σας πω ότι τον κύριο Χατζηβασιλείου γνωρίζω εδώ και 30 χρόνια, κάθε καλοκαίρι για 20 συνεχή έτη. Έδινε διαλέξεις για την ιστορία της ΚΟ στους φοιτητές και καθηγητές που έπαιρνε το Ινστιτούτο Δωδεκανησιακών Μελετών Αμερικής στα νησιά μας. Το 1993 το Ινστιτούτο τον έφερε τον Βασίλη Χατζηβασιλείου εδώ στην Αμερική για πρώτη φορά και τον φιλοξένησα εγώ ο ίδιος στο σπίτι στο Alpine για 15 ημέρες. Τότε έδωσε διαλέξεις στην Ομογένεια και έφερε και 100 βιβλία, το βιβλίο που έχει μεταφράσει ο διευκριμένος καθηγητής κύριος Itsines, που μοιράστηκαν σε ιδρύματα και ομογενείς. Τότε γεννήθηκε στα σπάργανά της και η ιδέα να μεταφραστεί το μνημειώδες βιβλίο του στην αγγλική γλώσσα. Η επιστημονική μας συνεργασία καρποφόρησε και είμαι υπερήφανος και ευτυχής που το όνειρο να μεταφραστεί και να κυκλοφορήσει στην Αμερική έγινε πραγματικότητα. Συγχαρητήρια σε όλους. Θέλω την ταμεία του συλλόγου μας, κυρία Μαρία Στελέτος, να μας μιλήσει για τη σημασία και την αξία που έχει η αγγλική μετάφραση για τους αμερικανογεννημένους ομογενείς. Thank you everyone for coming here today. It's great to see such a big turnout. That means that there's interest in the book and its history of the island, and that there's a lot of support out there for our sílogo and for everyone that's from Kos. So I asked to get a copy of the book in beforehand to see what I would write, what I would speak about today. And when I got the book, I was a little bit overwhelmed just because it's so voluminous and detailed in its in the history of Kos. So I racked my brain, what am I going to say, what am I going to say, and more so, what do we want to convey about Mr. Itsines, who did the translation and spent so many hours and years of his life doing so. And at the end of the day, I came away with the fact that one of the biggest things is that Mr. Itsines must have a lot of love for his history, for his culture, and for his island. So I think that's what everyone needs to take away today, is the fact that
It must have been a labor of love for you. And second of all, what does the book in essence speak about? Yes, it's a nice historical book, and you can keep it on your bookshelf and read about it. But at the end of the day, it's in this modern world where there are blurred lines in terms of identity. I think this book is more about identity. Who are we? Where do we come from? And what's our makeup? And I think that if my generation takes a peek at it, reads it, maybe it'll be a good guide of where we're going. Bravo. Φυσικά, στο σημείο αυτό θα σας διαβάσω ένα ευχαριστήριο μήνυμα που πήραμε από τον συγγραφέα του βιβλίου, κύριο Βασίλη Χατζηβασιλείου. Έχει λεχθεί ότι το έθνος μας πρέπει να μάθει να σέβεται ό,τι είναι αληθινό και έντιμο. Και είναι ελληνικό ό,τι είναι αληθινό, έντιμο και ενάρετο. Η ιστορία γενικά και ιδιαίτερα η ελληνική είναι κυρίως θετική επιστήμη. Δεν στηρίζεται στα μεταφυσικά γεγονότα, αλλά στο κατεξοχήν θετικό στοιχείο που δημιουργεί την ιστορία. Στο ιδανικό και οι κόοι ως Έλληνες από τα πανάρχια χρόνια μέχρι τις μέρες μας απέδειξαν ότι έχουν ιδανικά ηθικές, πολιτιστικές αξίες και παραδόσεις και αγωνίζονται πάντοτε για αυτά. Αν μέσα από τις σελίδες του βιβλίου μου για την ΚΟ μπόρεσα να δώσω τις αξίες και τα ιδανικά των προγόνων μας που νοθετούν σήμερα εμάς τους επιγόνους, τότε εκφράζω ταπεινά και με ευγνωμοσύνη προς όλους εσάς τις ευχαριστίες μου για την αποδοχή αυτού του έργου μου, ευχαριστίες που τις μοιράζουμε μαζί με την άοπνη και ανιδιοτελή μεταφραστική συμβολή του αγαπητού φίλου και εκλεκτού συμπατριώτη μας, δόκτωρα Νικολάου Γεωργίου Ιτσινέ. Με εγκάρδιους χαιρετισμούς, Βασίλη Σιμεών Χατζηβασιλείου, Κόσδο Δεκάνησε. Και είμαι σίγουρος ότι πολλοί θα μέσα μας γεννιέται το ερώτημα ποιος είναι ο κύριος Ιτσινές. Αλλά πριν διαβάσω το βιογραφικό του κυρίου Ιτσινέ, θα ήθελα να τον καλέσω να μας μιλήσει για τη μετάφραση του βιβλίου και να κλείσει το πρόγραμμά μας. Πανοσυλλογιότητη, αξιότιμε κύριε Δήμαρχε Ισίρου, αξιότιμοι πρόεδροι των σωματείων της Δωδεκανησιακής Ομοσπονδίας, κυρίες και κύριοι, θα ήθελα πρώτα απ' όλα βέβαια και εγώ να δώσω τα δικά μου ευχαριστήρια στον Παγκουακό Σύλλογο τον Ιπποκράτη και στον Σύλλογο της Κεφάλου τα Εσόδια της Θεοτόκου, οι οποίοι και οι δύο σύλλογοι προσέφεραν σε αυτή την τελετή σήμερα. Ιδιαίτερα θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Κασότη, ο οποίος σαν προεδρεύων υποθέτω της Επιτροπής δούλεψε, εργάστηκε για αρκετό χρόνο, ούτως ώστε αυτή η τελετή σήμερα να είναι καρποφόρος.
Τα θερμά μου συγχαρητήρια και ευχαριστήρια, κύριε Κασώτη, και για την περίληψη της ιστορίας. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον αγαπητό συμπατριώτη, τον τελετάρχη, τον κύριο Σακέλη, και τον πρόεδρο του Πανκουακού, τον κύριο Θεσάρα, καθώς και τον κύριο Κορκή από το Σύνδεσμο του Πάνου. Και επίσης τον προμιλήσαντα, παλαιόφιλο για χρόνια, τον κύριο Δημοσθένη Τριανταφύλου, για το ιστορικό του Βασίλη Ζαγκρασιλίου. Ήταν ο εισηγητής τότε που φέραμε τον Βασίλη εδώ στην ΚΟ και εγώ είχα έρθει από την Καλιφόρνια για να παρουσιάσω το βιβλίο του Βασίλη, αν θυμάστε καλά. Ήταν στο Easter Bay και θυμάμαι την τελετή αυτή πάρα πολύ. Τα λίγα λόγια που θα πω εγώ θα είναι κάπου ελληνικά, κάπου αγγλικά, διότι ξέρω ότι υπάρχουν πολλοί αγγλόφωνοι εδώ μέσα σήμερα και βέβαια επειδή θα φέρω μερικά παραδείγματα από την μετάφραση, οπωσδήποτε θα πρέπει να πω πώς λέγεται, ας πούμε, η τάδε λέξη στα ελληνικά και πώς λέγεται στα αγγλικά. Ήθελα όμως πριν από αυτό να σας πω ότι η μετάφραση άρχισε περίπου το 1997 μετά από επανειλημμένες προσκλήσεις του Βασίλη Χατζηβασιλείου και του Δήμαρχου ΚΟ τότε, του κ. Καρσέλη, ότι αυτό το βιβλίο θα έπρεπε να μεταφραστεί στα αγγλικά, κυρίως για τα παιδιά των ΚΟΟΝ που ζουν στην Αυστραλία, Αμερική και Καναδά. Και μετά από πολλή σκέψη, γιατί ήξερα εκ των προτέρων ότι η εργασία αυτή δεν θα ήταν καθόλου εύκολη και επομένως άρχισα δειλά-δειλά να μεταφράζω την ιστορία όταν ακόμη δίδασκα και ήμουνα διευθυντής ενός πολύγλωσσου τμήματος σε ένα πανεπιστήμιο της Καλιφόρνιας, αλλά αυτός ήταν ένας λόγος, ένας από τους δύο λόγους που πήρα σύνταξη λίγο νωρίτερα, γιατί λέω τα χρόνια περνάνε, αν δεν αρχίσω δεν ξέρω αν θα τελειώσω την ιστορία. Και ευχαριστώ τον Θεό, τον Πανάγαθο Θεό, που με αξίωσε να τελειώσω και να το φέρω εις τέλος αυτό το μνημειώδες έργο. Ο καθηγητής Πανεπιστημίου, ο Κακριδής, φημισμένος Πανεπιστημίου Αθηνών, λέει σε ένα σημείωμά του, σε ένα σύγγραμμά του, «Σοβαρό και δύσκολο έργο η μετάφραση. Ο μεταφραστής μεσολαβεί ανάμεσα σε δύο κόσμους». Και πραγματικά αυτό ήταν κάτι το οποίο αντιλήφθηκα ευθύς εξ αρχής όταν άρχισα τη μετάφραση. Να σας φέρω απλώς μερικά παραδείγματα. Οι σημασίες λέξεων. The meanings of words, lexical items. Ξέρετε, λέμε ότι η ελληνική γλώσσα είναι πολύ πλούσια και όλοι το καταλαβαίνουμε αυτό, αλλά σε μερικά σημεία υστερούμε λόγω του ότι η αγγλική γλώσσα έχει πάρει λέξεις από σχεδόν όλες τις άλλες γλώσσες και κυρίως βέβαια από τα ελληνικά και τα λατινικά. Και επομένως, επί παραδείγματι, η λέξη πνευματικός. Πνευματική, πνευματικό, το επίθετο.
The word pneumatikos in Greek is used as a generic word for essentially three words in English. Λέμε πνευματική ζωή, γιατί το κάθε κεφάλαιο του βιβλίου έχει ένα υποκεφάλαιο που λέγεται πνευματική ζωή των κόμων, ας πούμε τον 16ο αιώνα κτλ. Well, in that sense, the word πνευματική ζωή means the cultural life of commons. Μετά έχουμε την ονομασία πνευματική ιδιοκτησία. Πνευματική ιδιοκτησία, πάλι η ίδια λέξη στα ελληνικά, όμως στα αγγλικά, it's intellectual property. And of course, we have the word πνευματικός και έχουμε τους αξιότιμους και πανεσιολογία τους εδώ ιερείς. It means spiritual. So, many times in translating the work, I had to sit down and sometimes I had to ask Vasily, what did you mean here or there? Another example. And I'm only referring to four or five of these examples to give you an idea how difficult the work was, because, mind you, when you're translating a scholarly work, you cannot do a free translation. You have to be as precise as possible, and that's what I try to do. The word Mitropoli in Greek. And many times here I had to call Vasily, or when I was in Greece. Of course, a lot of times from the meaning of the context of the work, you can tell what he means. But Mitropoli, as you know, means the metropolis, the diocese. But Greeks refer to the cathedral church as η Μητρόπολη. Θα πάω στη Μητρόπολη σήμερα, στον Άγιο Νικόλαο, ας πούμε, την Go. And Μητρόπολη also means the diocesan house, η Μητροπολιτική οικία. Αλλά ο κόσμος βασικά λέει Μητρόπολη και πολλές φορές στο βιβλίο αυτή ήταν η λέξη την οποία χρησιμοποιεί ο Βασίλης. Λοιπόν, another problematic lexical item. The word castle. Castle in English could mean the famous castles in England. And as a secondary meaning, fortresses or fortress. The fortress of Kos. Το κάστρο της Κο. Αλλά it's one word that can be used either way, but you have to be careful in translating it. And then we have the word castagna. In one part of the history, of course, during the Turkocratia, the Turkish occupation, Vasilis talks about somebody from Asfendiu που κατεβαίνει κάτω στην Κο και τότε υπήρχαν οι Τούρκοι, οι αστυνομικοί και έπαιρνε, λέει, την καστανιά μαζί του γεμάτη φαγητό γιατί οι Τούρκοι μπορούσαν να σε σταματήσουν στον δρόμο και να σου πάρουν και τη ζωή ακόμα ή, βέβαια, να σου ζητήσουν λεφτά κτλ. Κτλ. Λοιπόν, αυτός ο κύριος που τον λέει Κοντό, έπαιρνε την καστανιά μαζί του και όταν έβρισκε τον Τούρκο αστυνομικό στον δρόμο, τον υποδεχότανε, λέει έλα αφέντη μου να κάτσουμε κάτω, να φάμε και να ξαποστάνουμε και επομένως
μετά να πάει ο καθένας στη δουλειά. Well, there's no meaning in all the dictionaries that I used. I could not find the word castaña. So what did I do? I used it as castaña, and then of course I translated it periphrastically within parentheses, which means για μερικούς από μας κάποιες ηλικίες και τα λοιπά, ξέρουμε ότι καστανιά είναι ένα αλουμινένιο δοχείο. Τα βάθα. Είναι και αυτό. Στο οποίο βάζαμε τα φαγητά μας, τα γιαούρτια μας, ξέρω από τι. Λοιπόν, another example. Πάρα πολλές φορές το βιβλίο Βασίλης αναφέρεται στο ημερολόγιο του Αρχιπελάγους του 1886. Το ημερολόγιο του Αρχιπελάγους, στα ελληνικά βέβαια έχουμε μόνο ημερολόγιο. Whether it's a calendar or an almanac. And that's all. And of course, after consulting Vasilis, I decided that the proper word for ημερολόγιο του Αρχιπελάγους to be the almanac. And γιατί δεν εκδίδεται κάθε χρόνο, ήταν εδώ και εκεί. As opposed to the calendars, τα ημερολόγια τα οποία εξέδιδε ο Φιλίμων Φωτόπουλος, ο Αρχιμανδρίτης και Πατριαρχικός Επίτροπος της Κόγια 23 τόσα χρόνια, γιατί οι Ιταλοί όταν πέθανε ο Μητροπολίτης Κο, ο Αγαθάγγελος, το 1924, οι Ιταλοί δεν άφησαν να χειρτονηθεί καινούριος Μητροπολίτης. Και ο Αρχιμανδρίτης ήταν αυτός ο οποίος διοίκησε την ΚΟ από το 1924 μέχρι το 1947, μέχρι την Ένωση δηλαδή. Και ένα διάστημα επίσης ήταν Πατριαρχικός Επίτροπος Καλύμνου και για μερικούς μήνες Ρόδο. So, and every year he used to publish a calendar, just like these little pocket calendars, and this was a bigger one anyway. So anyway, I had to, the word in Greek is, όπως είπα, ημερολόγιο, but there's a difference between an almanac and a calendar. Another example, αρχείο δουλείας. The metropolis of Kos is very fortunate to have the history of the island from the viewpoint of events that occurred, but everything related to the church or agorapolisias, buying and selling, marriages, death certificates, etc. Όλα αυτά καταγράφονται από το 1688 μέχρι το 1947 στο αρχείο δουλείας, το οποίο επεξεργάστηκε ο Μητροπολίτης Εμμανουήλ Καρπάθιος, εκ Νησίρου καταγόμενος, και η λέξη που μου ήρθε στο νου ευθύς εξ αρχής ήταν archive of slavery. Then I thought of it. Δουλεία can be slavery, it can be servitude, and it can be bondage, among other things. And of course I decided that it would fit better to use it as the archive of bondage. This is the period from the Turcocratia all the way down to the Union. And this Archeo Dulias has codes about,
100 or so codes, in other words, books. And my original idea was to use the word codex. But then I thought of it, I searched it, and of course, I asked Vasily, I said, what are these codes? What are they? Well, he says they're big books with pages, etc. And then when he explained it to me, I decided, well, I cannot use the word codex for αρχαιοδουλείας, για τους κώδικες που έχει μέσα. Και επομένως, γιατί, when you're talking about a codex, you're talking about codex Sinaiticus, codex Vaticanus, and these were not in that class, so to say. So I used the word code instead of codex. And a couple of more examples. Σε τρία-τέσσερα μέρη, ίσως και παραπάνω, έχουμε κάτι στιχοπλακές στα ελληνικά, in the text. And by the way, I should point out that everything that was in the text was translated into English. Footnotes were kept in the language that they were written in, whether it was ancient or medieval or modern Greek. But οι στιχοπλακές, I had to use some poetic forms, although a poet I'm not. However, I tried to be as close as possible to what these stichoplakes were all about. A couple of them have to do with του Ιπποκράτη η κόρη, η οποία έγινε δράκισσα. A couple of others about they had to do with Τουρκοκρατία and the two neo martyrs, of course, Χρήστος Εκπρεβέζης και Ιωάννης ο Ναύκληρος ο Κώος. Και επομένως, I tried to do my best in that sense. The works of Hippocrates, there are 59 works of Hippocrates that have sometimes the ancient Greek title of each one of these books, Orkos, ο περί αέρων και υδάτων και τόπων, ο νόμος, όπως είπα, είναι πάρα πολλά. Αλλά, some of them in translation, and I found them in Loeb and in some other works, at least 5 or 6 of them, with different titles. So I had to choose and search and see what title to give them myself. And all I'm saying here is that the work was very difficult, and that's why it took so long too. And needless to say that I had to translate the captions of 500 some odd engravings and pictures, etc. I also had to do the evretirio, the index, and that was also a pain, as they say, in the neck, because the index, I had to choose what words, and there are 72 pages of indices. And sure, the computer will tell you where that word is, but just to give you one example, in one place, it was about Alexander, one of the descendants of Alexander the Great, who was 6 years old when he was taken to Kos. Anyway, that's another story.
And of course, in another part of the book, there was Tsar Alexander I. Well, the computer didn't recognize one or the other. So when I was checking the index, sure enough, Alexander the First of Russia and Alexander, the descendant of Alexander the Great, were the same person. And of course, I had to see what page one person was and what page the other was, and so on. Many times this happened with the index. And I don't want to tire you anymore. I just want to summarize, although I thank Maria for talking in English about the parts of the book, let me just summarize it by saying that the history, of course, ancient, medieval, and modern, is divided into the ancient history, goes from prehistoric times down to the conquest, of course, by the Romans. It contains 7 chapters and many sub-chapters. The medieval history, of course, begins with the 4th century, Constantine the Great, and it contains the Byzantine part as well as the period of the Knights Hospital Order, meaning the Knights of St. John of Jerusalem, who, after they were kicked out by the Muslims, they came and settled in Rhodes, and they established an order of the Kanisa, became part of their realm. And that part is the smallest. The medieval part of the history, of course, is smaller. It contains only 3 chapters. And of course, as all histories of Greece indicate, modern history begins with the fall of Constantinople and the Turkocratia. And that part, modern history, begins in, for us, of course, for the Dodecanesians, essentially began with the conquest of the Dodecanesia in 1522 by Suleiman the Magnificent. One of the little peculiarities, Rhodes was conquered around Christmas time, 1522, and Kos was conquered on Epiphany Day, 1523. And that part, the Sichron Historia des Nisuko, contains 7 chapters also, just like the ancient history, but it is the longest. It's at least 300 pages, 350, and it contains the Turkish occupation is divided into 2 parts, and then the Italian occupation in 1912, also in 2 parts. Then, of course, we have the German occupation, the British military administration, the Greek military administration, and then, of course, the union, the official union on March 7, 1948. And may I just say that reading the history of the island, of course, you will learn a lot about the history of the Dodecanese as well. Because, as you know, εμείς οι Δωδεκανήσοι υποφέραμε κάτω από τους ίδιους κυρίαρχους και κατακτητές όλα αυτά τα χρόνια και γι' αυτό ίσως όλοι μας αισθανόμαστε ότι είμαστε συμπατριώτες. Από μία ειδική περιφέρεια της σημερινής Ελλάδας, εν συγκρίση με τους σχεδόν άλλους Έλληνες, αν αφαιρέσουμε τους Επτανησίους,
διότι όλοι μας υποφέραμε κάτω από αυτούς τους κατακτητές όλα αυτά τα χρόνια. Και πρέπει να ξέρουμε την ιστορία μας για να μπορούμε να καταλάβουμε την καταγωγή μας, τον πολιτισμό μας, αυτά τα οποία μας ενώνουν. Όταν υπογράφω βιβλία σε το βιβλίο της ιστορίας, συνήθως γράφω κάτω, όταν τελειώσω μετά από την υπογραφή μου, συνήθως γράφω το φημισμένο ρητό του Ευρυπίδη, ο οποίος λέει «Όλβιος όστις της ιστορίας έσχε μάθηση». Blessed or blessed or fortunate is whoever has had a learning of history. Με αυτά τελειώνω τις δικές μου παρατηρήσεις και πάλι ευχαριστώ όλους τους προλαλήσαντες και ευχαριστώ όλους εσάς στο ακροατήριο που παρευρεθήκατε σήμερα σε αυτή τη βιβλιοπαρουσίαση. Thank you very much. Ακούσαμε ένα μέρος της μεγάλης δουλειάς που έκανε ο κύριος Ιτσινές και θα ήταν παράληψη να μην ξέρουμε το πόθεν έσχες του κυρίου Ιτσινέ. Ο κύριος Ιτσινές, λοιπόν, γεννήθηκε στην πόλη της Κο και αφού περάτωσε το δημοτικό και τις δύο πρώτες τάξεις του Ιπποκρατίου Γυμνασίου, μετανάστευσε στα 15 του χρόνια με τις δύο αδερφές του στην Αμερική. Εγκαταστάθηκε στο Staten Island της Νέας Υόρκης, όπου τελείωσε το College High School. Κατόπιν φίτησε στο Hellenic College, Holy Cross της Βοστόνης, από όπου έλαβε το πτυχίο BA Θεολογίας το 1966. Συνέχισε τις σπουδές του στο Πανεπιστήμιο Φόρα της Νέας Υόρκης, από όπου έλαβε το πτυχίο MA και PhD στη Βυζαντινή και Δυτική Μεσαιωνική Ιστορία. Δίδαξε παγκόσμια μεσαιωνική και ελληνορωμαϊκή ιστορία στα Πανεπιστήμια Jersey City State College, σήμερα Jersey City University, και St. Peter's College, στο Jersey City του New Jersey, επί 8 έτη. Από το 1977 έως το 2002, δίδαξε νεοελληνικά και ελληνικό πολιτισμό στο Defense Language Institute στο Monterey της Καλιφόρνιας. Υπηρετήσα στα τελευταία 17 χρόνια της θητείας του ως διευθυντής του ελληνικού τμήματος και μετέπειτα του πολύγνωσου τμήματος που συμπεριελάμβανε την ελληνική, τουρκική και εβραϊκή γλώσσα. Είναι μέλος επιστημονικών οργανισμών όπως του Medical Academy of America, Modern Greek Studies Association, International Language and Culture Foundation και έχει υπηρετήσει σε πολλές επιτροπές και διοικητικά συμβούλια κατά τη διάρκεια της σταδιοδρομίας του. Ταυτόχρονα, υπηρέτησε πολιτιστικούς, κοινοφελείς και εκκλησιαστικούς οργανισμούς. Διετέλεσε πρόεδρος του Παγκοακού Συλλόγου Ιπποκράτης της Νέας Υόρκης από το 1974 μέχρι το 1997 και από το 2000 μέχρι σήμερα διατελεί πρόεδρος του Παγκοσμίου Συμβουλίου Κοακών Συλλόγων της Διασποράς. Υπηρέτησε επίσης ως χωράρχης και ψάλτης επί 35 ετία, πρώτα στην κοινότητα του Staten Island και μετά στη Santa Cruz της Καλιφόρνιας, όπου υπήρξε ένας από τους ιδρυτές της μικρής αυτής κοινότητας. Ο Δόκτωρ Νικόλαος Ιτσινές έχει συγγράψει την ιστορία των πρώτων 50 ετών του Παγκοακού Συλλόγου της Νέας Υόρκης
και την ιστορία των Ελληνοορθοδόξων κοινοτήτων του Staten Island και της Santa Cruz. Επίσης, έχει δημοσιεύσει μελέτες και πάρα πολλά ιστορικά και διάφορα άλλα άρθρα σε επιστημονικά περιοδικά, λευκόματα και εφημερίδες. Υπήρξε επίσης ομιλητής σε πολλά συνέδρια και διασκέψεις και έχει τιμηθεί με πολλές διακρίσεις από διάφορους πολιτικούς, πολιτιστικούς και εκκλησιαστικούς φορείς. Το 2008 συνεργάστηκε με τον Βασίλη Χατζηβασιλείου στην έκδοση του βιβλίου «Τα κάστρα της νήσου Κο», με παράλληλη μετάφραση στα αγγλικά, ενώ το 2012, έπειτα από πολλά χρόνια εργασίας, τελείωσε την αγγλική μετάφραση του παρόντος μοναδικού και μνημειώδους έργου του Βασίλη Χατζηβασιλείου, «History of the Island of Kos», το οποίο εκδόθηκε το 2013. Ευχαριστώ. Μαζί μας έχουμε τον πανουσιολογιότατο πατέρα Νεκτάριο και θα ήθελα να τον παρακαλέσω να μας δώσει το χαιρετισμό του με τη σειρά του. Να πάρω και εγώ αυτή την ευκαιρία να σας συγχαρώ για αυτή η πρωτοβουλία που κάνατε, γιατί βρισκόμαστε εδώ σε ένα πολιτικό κέντρο της Αρχιεπισκοπής. Και ο σκοπός είναι να προβάλλουμε τον πολιτισμό μας. Και αυτό είναι που κάνατε εσείς σήμερα με την παρουσίαση του βιβλίου, με τους παράγοντες. Το τιμούμε όχι μόνο αυτό που έγραψε, αλλά αυτό που κάνει τη μετάφραση. Ο Dr. Νικόλαος, που βλέπουμε και το συγχαίρουμε και εκείνον, γιατί τον έχουμε εδώ πέρα κοντά μας, γιατί όταν διατηρούμε την ιστορία μας μέσα από τα γραπτά, θα έρθουν και οι επόμενες γενιές να διαβάσουν, να μελετήσουν και να έχουν μια παρουσία στον κόσμο που ζούμε. Γιατί αυτά είναι που μένουν, τα γραπτά, τα βιβλία. Όλα τα άλλα σβήνουν. Ο προφορικός λόγος ακούγεται σήμερα και ξεχνιέται. Αλλά στο βιβλίο θα μείνει στους αιώνες να είναι μαρτυρία αυτή την ζωή αυτού του νησιού, γιατί η μικρή Ελλάδα μας έχει περάσει πάρα πολλά. Έχει αγωνιστεί για αυτά τα ιδιώδες που εμείς τιμούμε σήμερα και αναγνωρίζουμε στον ελληνικό λαό. Και είναι τιμή για σας που μέσα από το δικό σας τον αγώνα διατηρείτε αυτή την ιστορία και ότι μεταφράσετε στα αγγλικά, και αυτό είναι σπουδαίο. Big undertaking to prepare a book of that magnitude. It's not a small book of 100 pages, from what you said, over 700 pages. It's an amazing work, and I hope that I'll have an opportunity to read it. So I look forward to reading it, because through that, we also learn of where we came from, so that we can hope to continue to strive for perfection. Because as Greeks, we have attained many things in our history. The thing is passing on to the next generation so they can learn to continue on keeping high standards. And I can congratulate the Sinagos of Ko for presenting this today. And I think we all are leaving today having learned something small about Kos. Συγχαρητήρια και εύχομαι πάντοτε να συνεχίζετε αυτόν τον αγώνα και να το περάτε και στα επόμενη γενιά. Μαζί μας έχουμε και τον Δήμαρχο των Ισηρίων και επίτιμο πρόεδρο της Δωδεκανησιακής Ομοσπονδίας, κ. Χριστοφή Κοροναίο, και θα ήθελα με τη σειρά του να μας απευθύνει και αυτός το χαιρετισμό. Παρακαλώ, κ. Χριστοφή. Ευχαριστώ που με καλέσατε και ήρθα. Ήμουν πριν στους Βυσίδιους και είχαμε συγκέντρωση και ηθό. Είμαι κοινό φραγκισμένος.
Να ευχηθήσω όλους χρόνια πολλά, καλή χρονιά, γεμάτη πρόοδο, δημιουργία και υγεία. Να συγχαρώ τον κύριο Τσινά για την εργασία που έκανα. Το βιβλίο του κυρίου Χατζηβασιλείου, του Βασίλη, τον οποίο γνωρίζω και το οποίο έχω από το 1995 στη βιβλιοθήκη μου, είναι ένα βιβλίο το οποίο δίνει μια πλήρη εικόνα της ιστορίας της Χο και της Δωδεκανήσου. Όπως είπε ο κ. Τσινάς, η ιστορία κυρίως από την περίοδο της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας και μετά είναι ιστορία κοινή για όλους μας. Και πολλά σημεία του βιβλίου του κυρίου Χατζηβασιλείου αναφέρονται στην ιστορία ίδια της νησίου ή της Ρόδου. Αυτές οι δουλειές, οι εργασίες, διατηρούν ζωντανή την ελληνικότητά μας, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά κυρίως στην Αμερική, που έχουμε ανάγκη τη διατήρηση της ελληνικότητάς μας, των μυθών και εθήνων μας και της γλώσσας μας κυρίως. Η μετάφραση του βιβλίου αυτού στα αγγλικά θεωρώ ότι αποτελεί ένα σπουδαίο πόνημα, φέρνει σε επαφή τα παιδιά τα οποία είναι ελληνικής καταγωγής και δεν μιλάνε ελληνικά και γενικά όλους τους αγγλόφωνους με την ιστορία της ΧΟ και το γεγονός ότι έχει σταλεί από ό,τι πρόλαβα να ακούσω σε όλες τις βιβλιοθήκες της Αμερικής είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Εγώ θα πρότεινα αυτό το βιβλίο να γίνει και σε ηλεκτρονική μορφή διότι πια η τεχνολογία προχωρεί και είναι πιο εύκολο να διαβάζει κανείς το βιβλίο ηλεκτρονικά για να παίξει πολύ μεγαλύτερο ρόλο στην συνέχεια της ελληνικής μας ιστορίας, στη συνέχεια του ελληνικού μας πολιτισμού. Θέλω να συγχαρώ τον Σύλλογο των ΚΟΝ που οργάνωσε αυτή την όμορφη εκδήλωση και πιστεύω ότι τέτοιες προσπάθειες από ανθρώπους φωτισμένους όπως ο κύριος Τσινά θα διατηρήσουν αθάνατο το ελληνικό πνεύμα, θα διατηρήσουν αθάνατη την ελληνική γλώσσα και η ελληνικότητα στην Αμερική θα παραμείνει ζωντανή για πολλά χρόνια ακόμα. Σας ευχαριστώ πολύ. Όπως ξέραμε, η σημερινή μας εκδήλωση έχει δύο σκέλη. Την παρουσίαση του βιβλίου της ιστορίας της ΚΟ στην αγγλική μετάφραση και στο κόψιμο της Πατροπαράδοτης Βασιλόπιτας. Τελειώνοντας, μαζί με τις ευχαριστίες μας για την παρουσία σας, σας προσκαλούμε στην αίθουσα δεξιώσεων που βρίσκεται στον κάτω όροφο για το κόψιμο της Βασιλόπιτας. Σας εύχομαι και εγώ από τη σειρά μου καλή χρονιά, να είστε όλοι καλά και παρακαλώ να πάμε κάτω να κόψουμε και τη Βασιλόπιτα του Συλλόγου μας. Ευχαριστούμε.